Το όνομά μου είναι Χέιζελ. Είμαι 30 ετών και ζω μόνη μου στο Όστιν του Τέξας. Φέτος αποφάσισα να κάνω ένα πάρτι γενεθλίων, όχι επειδή αγαπώ τα πάρτι, αλλά επειδή ήθελα να εμπιστευτώ για άλλη μια φορά, ότι η οικογένειά μου, παρόλο που απομακρύνθηκε με τα χρόνια, μπορεί να θυμάται ακόμα την ημέρα που γεννήθηκα. Νίκιασα μια μικρή γωνιά σε ένα άνετο μπαρ στα νότια της πόλης. Τίποτα το εξωφρενικό. Μόνο μερικές σειρές από ζεστά φώτα και μερικές παιδικές φωτογραφίες που κόλλησα στον τοίχο, σαν να ήθελα να τους θυμίσω ότι εξακολουθούσα να υπάρχω, ότι εξακολουθούσα να ανήκω σε αυτή την οικογένεια. Παρήγγειλα μια μεσαίου μεγέθους κόκκινη βελούδινη τούρτα. Ετοίμασα μερικές ευχαριστήριες κάρτες και έστειλα προσκλήσεις σε όλους. Η μαμά μου, ο πατριός μου και τα δύο ετεροθαλή αδέρφια μου, όλοι τους πήραν. Εκείνο το βράδυ έφτασα νωρίς και διάλεξα μια θέση κοντά στο μπαρ. Όπου το φως ήταν αρκετά απαλό ώστε να νιώθω ζεστασιά, αλλά να μην τραβάω την προσοχή. Στις 7 μετά μεσημβρίαν έλεγξα το τηλέφωνό μου. Ούτε ένα μήνυμα. Καμία αναπάντητη κλήση. 8 μετά μεσημβρίαν. Το κέικ έμεινε ανέγγιχτο, οι κάρτες ήταν ακόμα σφραγισμένες. Πήρα μια μικρή γουλιά νερό, προσπαθώντας να μην κοιτάζω πολύ γύρω μου, ελπίζοντας να αποφύγω τα αξιολύπητα βλέμματα των αγνώστων. Ο μπάρμαν μου έβαλε ένα δωρεάν κρασί δαμάσκινο. Ίσως απλά να έχουν αργήσει, είπε ευγενικά. Έκανα ένα νεύμα και ανάγκασα τον εαυτό μου να χαμογελάσει. Αυτό το χαμόγελο έσπασε τη στιγμή που το ρολόι χτύπησε 9. Κανείς δεν ήρθε, ούτε μια ψυχή. Έκοψα ένα κομμάτι κέικ, προσποιήθηκα ότι θα ανέβαζα κάτι στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σαν να ήταν όλα καλά, αλλά τίποτα δεν ήταν. Έτρωγα κάθε μπουκιά σιωπηλά, όχι επειδή είχε καλή γεύση, αλλά επειδή δεν ήθελα να φανεί ξεχασμένη η τούρτα. Τα μάτια μου απέφευγαν τα φώτα και την αλήθεια. Στις 10 το βράδυ μάζεψα τα πράγματά μου. Άφησα ένα φιλοδόρημα και έφυγα από αυτό που μόλις είχε γίνει ο μάρτυρας της μοναξιάς μου. Γύρισα στο σπίτι μου και βρήκα τη σιωπή. Η μόνη ήχη ήταν οι φτέρνες μου στο πάτωμα και ο χτύπος της καρδιάς μου, σταθερός και βαρύς. Εκείνο το βράδυ, ξάπλωσα στο κρεβάτι κοιτάζοντας το ταβάνι, με ένα κενό μέσα μου. Δεν ήταν η απουσία τους που πονούσε. Ήταν το γεγονός ότι εξακολουθούσα να ελπίζω. Μια εβδομάδα αργότερα, ενώ δούλευα, χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ένα ομαδικό μήνυμα από τη μαμά. Γεια σας, οικογένεια, πλησιάζουν τα 55 γενέθλια του Φρανκ. Θα τα γιορτάσουμε στο Pacific Shores Resort. Θα κοστίσει $1.200 το άτομο. Σας παρακαλώ στείλτε το σε μένα μέχρι την Παρασκευή. Σας αγαπώ όλους. Το διάβασα 3 φορές. Καμία συγγνώμη, καμία αναφορά στα γενέθλιά μου, μόνο ένα ξεδιάντροπο τιμολόγιο ντυμένο με στοργή. Η αδελφή μου απάντησε αμέσως. Απλά στείλ το, μαμά, είμαι τόσο ενθουσιασμένη. Μετά ο αδερφός μου, όλα πληρωμένα. Ανυπομονώ. Κάθισα παγωμένη, δεν ήμουν θυμωμένη. Απλά ψυχρά ανακουφισμένος. Δεν είχε μείνει τίποτα για να διατηρήσω. Τέρμα πια το να προσποιούμε την καλή κόρη, άνοιξα την εφαρμογή πληρωμών και έστειλα ακριβώς $1. Κλείδωσα την εξωπορτά μου, άλλαξα όλους τους κωδικούς πρόσβασης στους κοινούς μας λογαριασμούς και κάθισα κάτω, εκπνέοντας σαν να ήταν η πρώτη φορά μετά από χρόνια που ανέπνεα πραγματικά, αφού έστειλα το σαρκαστικό $1. Πέρασα από τις επαφές μου και μπλόκαρα κάθε αριθμό στο οικογενειακό νήμα. Μαμά, Φρανκ, Μάντισον, Τάιλερ, με κάθε πάτημα στο μπλοκάρισμα της επαφής, ένιωθα σαν να ξεκρεμούσα μια αλυσίδα που είχε τυλιχτεί γύρω μου για χρόνια. Δεν έδωσα καμία εξήγηση. Δεν τους άξιζε καμία. Εκείνο το βράδυ, κάλεσα έναν κλειδαρά να αντικαταστήσει κάθε κλειδαριά στο διαμέρισμα. Όχι επειδή φοβόμουν, αλλά επειδή ήξερα τη μητέρα μου. Η σιωπή για αυτήν ήταν πάντα μια πρόκληση. Και ποτέ δεν εγκατέλειπε μια πρόκληση, 2 μέρες αργότερα. Ενώ δούλευα στην αγαπημένη μου καφετέρια, το τηλέφωνό μου έδειξε μια περίεργη ειδοποίηση για τράπεζα. Ύποπτη προσπάθεια σύνδεσης από νέα συσκευή. Το στήθος μου έσφιξε σαν να είχε μόλις φίξει ένα όρατο σχοινί. Άνοιξα την τραπεζική εφαρμογή, με τα χέρια μου να τρέμουν. Υπήρχαν ίχνη πρόσβασης στον παλιό κοινό λογαριασμό. Αυτός που είχα χρησιμοποιήσει για να καλύψω τα δίδακτρα του Τάιλερ, το γάμο της Μάντισον, ακόμα και την ανακαίνιση του μπάνιου στην οποία επέμενε η μαμά για να απαλύνει τον πόνο της πλάτης του Φρανκ. Τηλεφώνησα αμέσως στην τράπεζα. Πάγωσε το λογαριασμό τώρα. Μεταφέρετε όλα τα υπόλοιπα κεφάλαια στον προσωπικό μου λογαριασμό. Αλλάξτε όλες τις μεθόδους επαλήθευσης. Η φωνή μου ήταν σκληρή. Χωρίς δισταγμό, εκείνο το βράδυ, άρχισα να δέχομαι κλήσεις από άγνωστους αριθμούς. Δεν απαντούσα. Μετά ήρθαν τα μηνύματα. Τι στο διάολο κάνεις, γιατί άλλαξες τις κλειδαριές, γιατί με μπλόκαρες. Και πάγωσες το λογαριασμό. Πάρε με πίσω.
Έκλεισα το τηλέφωνό μου, σκέφτηκα ότι τα πράγματα θα μπορούσαν να ηρεμήσουν, αλλά είχα υποτιμήσει την ικανότητα της μητέρας μου να ξαναγράφει την αφήγηση. Πάντα ήξερε πώς να μετατρέψει τον εαυτό της σε θύμα όταν τα πράγματα ξέφευγαν από τον έλεγχό της. Εκείνο το βράδυ της Παρασκευής, ενώ παρακολουθούσα μια ταινία, το κουδούνι χτύπησε γρήγορα και δυνατά. Έριξα μια ματιά στην κάμερα ασφαλείας. 2 ένστολοι αστυνομικοί στέκονταν απ' έξω. Ο ένας ψηλός, με αυστηρό πρόσωπο. Ο άλλος νεότερος, κρατώντας ένα σημειωματάριο, έσπασα την πόρτα. «Μπορώ να σας βοηθήσω?» Ο ψηλότερος αστυνομικός ρώτησε. «Είστε η Χέιζελ Μίλλερ?» Έκανα νεύμα. «Λάβαμε μια αναφορά ότι αγνοείστε. Η οικογένειά σας ανησυχεί ότι μπορεί να είστε ψυχικά ασταθείς και απρόσιτοι, πιθανόν να κινδυνεύετε να αυτοτραυματιστείτε». Ανοιγόκλεισα τα μάτια μου. «Αγνοείτε?» Κοίταξα στα μάτια τους. Ένα κρύο κύμα δυσπιστίας διέσχισε τη σπονδυλική μου στήλη. «Είμαι μια χαρά. Απλώς διέκοψα την επαφή με κάποιους ανθρώπους για προσωπικούς λόγους. Δούλευα, ζούσα κανονικά. Δεν αποτελώ κίνδυνο για τον εαυτό μου». Ο νεότερος αξιωματικός με μελέτησε. «Έχετε κάποιον που μπορεί να επιβεβαιώσει ότι είστε ασφαλείς?» Του έδωσα το τηλέφωνό μου, άνοιξε την εφαρμογή απομακρυσμένης εργασίας μου και έδειξε τη ζωντανή ροή της συνάντησης. Είχα τηλεφωνήματα όλη την ημέρα. Πάνω από 10 άτομα στην εταιρεία μου μπορούν να το επιβεβαιώσουν. Ο άλλος αξιωματικός σημείωσε κάτι. «Η οικογένειά σας είπε ότι δεν έχουν νέα σας και ανησυχούν». Χαμογέλασα στεγνά, τους μπλόκαρα αφού προσπάθησαν να παραβιάσουν τον τραπεζικό μου λογαριασμό, αγνόησαν τα γενέθλιά μου και μετά μου έστειλα λογαριασμό για το πάρτι του πατριού μου. Έγιναν ήσυχοι. Ένας τελικά είπε: «Δεν επεμβαίνουμε σε οικογενειακά θέματα, αλλά αν νιώθετε ότι σας παρενοχλούν, ίσως θα πρέπει να σκεφτείτε το ενδεχόμενο να εκδώσετε περιοριστικά μέτρα». Κούνησα το κεφάλι μου. Αν επικοινωνήσουν ξανά μαζί μου, θα το κάνω. Έφυγαν χωρίς άλλες ερωτήσεις. Όταν έκλεισε η πόρτα, στάθηκα εκεί για πολλή ώρα, με το στήθος μου κούφιο. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι η ίδια μου, η οικογένεια θα έκανε δήλωση εξαφάνισης. Όχι από ανησυχία, αλλά επειδή δεν μπορούσαν να αντέξουν να χάσουν τον έλεγχο πάνω μου, κάθισα στο κρεβάτι, με το τηλέφωνο ακόμα στο χέρι. Νέα μηνύματα συνέχιζαν να έρχονται από παράξενους αριθμούς. «Χέιζελ, άνοιξε την πόρτα». «Χέιζελ, άνοιξε την πόρτα». Δεν μπορείς να φέρεσαι έτσι στην οικογένειά σου. Ο Φρανκ χάνει το μυαλό του. Νομίζει ότι έχεις τρελαθεί. Δεν απάντησα, δεν ήμουν πια το ήσυχο κορίτσι που στεκόταν πίσω από μια πόρτα. Την είχα κλειδώσει, και αυτή τη φορά. Το κλειδί ήταν μόνο δικό μου, ήταν Σάββατο μεσημέρι όταν χτύπησε το κουδούνι της πόρτας καθώς έφτιαχνα καφέ. Δεν ήταν το ευγενικό χτύπημα ή το απαλό κάλεσμα όπως οι αστυνομικοί λίγες μέρες νωρίτερα. Ήταν ένα δυνατό, θυμωμένο χτύπημα. Περπάτησα αργά προς την πόρτα και έριξα μια γρήγορη ματιά στην οθόνη ασφαλείας. Η μαμά, ο Φρανκ, ο πατριός μου, και πίσω του στεκόταν η Μάντισον, η μικρότερη αδελφή μου. Και οι τρεις είχαν ένταση στα πρόσωπά τους. Η μαμά στραβοκοίταξε, τα χείλη της ήταν σφιγμένα σε μια σφιχτή, θοργισμένη γραμμή. Ο Φρανκ στεκόταν με τα χέρια σταυρωμένα, με τους ώμους άκαμπτους. Η Μάντισον χτυπούσε συνεχώς το τηλέφωνό της, πιθανώς καταγράφοντας κάθε στιγμή για να την ξαναπεί αργότερα με τον δικό της διεστραμμένο τρόπο. Δεν άνοιξα αμέσως την πόρτα. Άνοιξα το ηχείο. «Τι κάνεις εδώ, μαμά?» «Νίξε την πόρτα τώρα αμέσως», μου είπε. «Πρέπει να μιλήσουμε, αρκετά, Χέιζελ». «Να μιλήσουμε για ποιο πράγμα, μαμά?» «Για το πώς προσπάθησες να μπεις στον τραπεζικό μου λογαριασμό. Ή για το πώς με άφησες έξω από τα γενέθλια του Φρανκ, αλλά μου ζήτησες να τα πληρώσω?» Ο Φρανκ μπήκε στη μέση, με τη φωνή του γεμάτη μομφή. «Φέρεσαι σαν παιδί. Όλοι ανησυχούμε για σένα και έτσι αντιδράς», έβγαλα ένα στεγνό γέλιο. «Ανησυχείς?» «Κάλεσες την αστυνομία και δήλωσες την εξαφάνισή μου. Αυτή είναι η δική σου εκδοχή της ανησυχίας?» Η Μάντισον χτύπησε δυνατά την πόρτα. «Ποιος νομίζεις ότι είσαι?» «Αγνοείς τις κλήσεις μας, τα μηνύματά μας, τώρα παριστάνεις το θύμα?» Πήρα μια βαθιά ανάσα και άνοιξα την πόρτα. Δεν τους άφησα να μπουν. Τα μάτια στάθηκαν σταθερά στην πόρτα, εμποδίζοντας την είσοδο. «Τι θέλεις?» ρώτησα, χωρίς να προσπαθήσω να κρύψω την ψυχρή οξύτητα στη φωνή μου. Η μητέρα μου με κοίταξε στα μάτια, με φωνή γεμάτη δράμα. «Είμαστε οικογένεια και εσύ μου φέρεσαι σαν να είμαι ξένη. Δεν σε αναγνωρίζω καν πια, ίσως ποτέ δεν με αναγνώρισες», απάντησα. «Ξέρεις τι με πληγώνει περισσότερο? Το να μην με ξεχάσεις στα γενέθλιά μου. Αλλά το να συνειδητοποιώ ότι μετράω μόνο όταν βγάζω το πορτοφόλι μου». Ο Φρανκ βγήκε μπροστά, με ένα ψοκοκινισμένο πρόσωπο. «Σε μεγαλώσαμε, σε ταΐσαμε, σε εκπαιδεύσαμε.
Και τώρα μας γυρνά στην πλάτη, μπλοκάρει τους πάντες και διαλύει την οικογένεια. Τον κοίταξε επίμονα, με μια παράξενη αίσθηση απόστασης να με κατακλείζει. Με μεγαλώσατε, με εκπαιδεύσατε. Άρχισα να δουλεύω όταν ήμουν 16. Κέρδισα τις δικές μου υποτροφίες. Αποπλήρωσα τα φοιτητικά μου δάνεια. Αγόρασα το πρώτο μου αυτοκίνητο με μισθούς από τις δουλειές μερικής απασχόλησης. Τι μου έδωσες πέρα από τα ελάχιστα? Η μαμά εξεράγει. Και τι γίνεται με τις νύχτες που έμεινα ξύπνια και ανησυχούσα για σένα? Τα δάνεια που πήρα για να αγοράσω χριστουγεννιάτικα δώρα για αυτή την οικογένεια, και τώρα τα πετάς όλα για ένα πάρτι? Η φωνή μου ξύνθηκε, κάθε λέξη ήταν καθαρή. Όχι για ένα πάρτι, για μια δεκαετία αντοχής. Κάθε φορά που είχα λεφτά, έτυχε να χρειαστεί να δανειστώ. Πλήρωσα σχεδόν $30,000 για το γάμο της Μάντισον και ποτέ δεν πήρα ούτε ένα ευχαριστώ. Κάθε φορά που έλεγα ότι είμαι κουρασμένος, μου έλεγες ότι είμαστε όλοι κουρασμένοι. Μην γίνεσαι δραματικός, η Μάντισον ηρωνεύτηκε, πάντα το παίζεις μάρτυρας. Έχεις λεφτά, αλλά το παίζεις τσιγκούνα. Δεν είσαι ο μόνος που αγωνίστηκε, έχεις δίκιο. Έκανα νεύμα, με τα μάτια μου κλειδωμένα στα δικά της. Δεν είμαι ο μόνος που αγωνίστηκε. Αλλά είμαι οι μόνοι που την εκμεταλλεύτηκαν και εξακολουθούσαν να την αποκαλούν αγάπη. Ο Φρανκ προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία του. Θέλουμε απλώς να ξαναγίνουν τα πράγματα όπως ήταν. Μια οικογένεια δεν μπορεί να διαλυθεί εξαιτίας μιας παρεξήγησης. Κούνησα το κεφάλι μου, με τα χέρια να κρατούν ακόμα την πόρτα. Δεν είναι παρεξήγηση. Είναι η αλήθεια. Είναι χρόνια που η μία πλευρά έδινε και η άλλη έπαιρνε. Και δεν είμαι πια το βοήθημά σου. Τα μάτια της μητέρας μου έκαιγαν από καθαρή οργή. Εντάξει. Θέλεις να φύγεις? Θα σε βγάλω έξω. Αλλά μην έρχεσαι σειρώμενη πίσω όταν δεν έχεις κανέναν. Μίλησα αργά. Κάθε λέξη σκόπιμα. Αν πρέπει να διαλέξω ανάμεσα στο να είμαι μόνος ή να με χρησιμοποιούν, θα διαλέξω μόνος. Άνοιξε το στόμα της, αλλά ο Φρανκ την τράβηξε πίσω. Η Μάντισον με κοίταξε έντονα πριν απομακρυνθεί, έκλεισα την πόρτα. Ήρεμα, σταθερά, οριστικά. Σαν να κλείνω την τελευταία σελίδα ενός κεφαλαίου που έπρεπε να είχα τελειώσει εδώ και καιρό, έξω, άκουσα τα βήματά τους να σβήνουν. Μετά το χτύπημα της πόρτας ενός αυτοκινήτου. Ακολούθησε σιωπή. Αλλά δεν την ένιωθα πια βαριά. Στεκόμουν μόνο στο διαμέρισμά μου, με το χέρι στο στήθος μου. Δεν πονούσε. Απλά ένιωθα σαν να αναπνέω. Καθαρή και ασήκωτη, 2 ημέρες μετά την αντιπαράθεση στην εξώπορτά μου, έλαβα μια ειδοποίηση από την τράπεζα. Είχε υποβληθεί η αίτηση για την αναχρηματοδότηση του σπιτιού στην περιοχή του όψιμου Τράβης. Το σπίτι στο όνομα της μητέρας μου και στο δικό μου, ναι, πριν από 6 χρόνια. Όταν η μητέρα μου τηλεφώνησε αργά τη νύχτα κλαίγοντας με λυγμούς, λέγοντας ότι επρόκειτο να τους κάνουν έξωση επειδή δεν πληρούσαν τις προϋποθέσεις για άλλο δάνειο, συμφώνησα να συνυπογράψω την υποθήκη. Τότε σκέφτηκα απλά ότι μπορώ να βοηθήσω, είμαι σε καλύτερη οικονομική θέση. Αλλά ποτέ δεν φαντάστηκα ότι μια μέρα θα προσπαθούσαν να ξαναχρηματοδοτήσουν χωρίς καν να με ρωτήσουν. Κάθισα μπροστά στην οθόνη, νιώθοντας σαν να είχα μόλις δεχτεί μια γροθιά στο στήθος. Δεν ήταν πια μόνο έλλειψη σεβασμού. Αυτό ήταν ένα σχέδιο. Τηλεφώνησα αμέσως στη δικηγόρο μου, την Κάπα Γκρέτσιν Λούις, μια κοφτερή γυναίκα γύρω στα 50 που με είχε βοηθήσει να χειριστώ κάποιες οικονομικές διαφορές όταν εργαζόμουν στο χώρο των ακινήτων. Γκρέτσεν, προσπαθούν να αναχρηματοδοτήσουν το σπίτι χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Θέλω να μπλοκαριστεί αμέσως, απάντησε απότομα. Στείλτε μου την παλιά σύμβαση υποθήκης, τον τίτλο ιδιοκτησίας και όλα τα σχετικά μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Θα παγώσω όλα τα δικαιώματα συναλλαγής που συνδέονται με το όνομά σου, αλλά δεν είχα τελειώσει. Άνοιξα τον φορητό υπολογιστή μου και άρχισα να συντάσσω ένα άλλο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Θέμα: έτοιμα για προσωπικό οικονομικό έλεγχο οικογενειακών δαπανών υποστήριξης των τελευταίων 6 ετών. Έγραψα στον προσωπικό μου λογιστή και επισύναψα μια λίστα με όσα θυμόμουν πιο καθαρά. Προκαταβολή για το σπίτι της μαμάς και του Φρανκ, $62,000. Δάνειο φορτηγού για τον Φρανκ, $18,500. Δαπάνες για το Μάντισον, $27,000. Δίδακτρα για το κολέγιο του Τάιλερ για 4 χρόνια, $39,800. Επίγουσα υποστήριξη κατά τη διάρκεια της ασθένειας της μαμάς το 2021, $55,200, διάφορα δανεικά και ξεχασμένα ποσά όλα αυτά τα χρόνια. $12,000. Σύνολο $214,500. Του ζήτησα να δημιουργήσουν ένα λεπτομερές λογιστικό φύλλο αναλυτικά ανακατηγορία και αναέτος με συνημμένη την απόδειξη κάθε συναλλαγής. Δεν ήθελα να διαφωνήσω άλλο.
Ήθελα αριθμούς. Ήθελα αποδείξεις. Ήθελα αποδείξεις. 3 ημέρες αργότερα, ο έλεγχος είχε ολοκληρωθεί. Κοίταζα το λογιστικό φύλλο, με τα χέρια μου να τρέμουν ελαφρώς, όχι από τη λύπη, αλλά από τη συνειδητοποίηση ότι είχα περάσει χρόνια ζώντας με την ψευδαίσθηση ότι με αγαπούσαν. Τελικά, αυτή η αγάπη είχε μια τιμή και ένα σύνολο στη στήλη. Έστειλα το αρχείο στην προσωρινά επαναλειτουργήσε οικογενειακή ομαδική συνομιλία. Το συνημμένο μήνυμα είχε μόλις 5 λέξεις, τα ήθελα όλα πίσω. Μέσα σε μια ώρα, το τηλέφωνό μου δεν σταματούσε να βουίζει. Αναπάντητη κλήση από τη μαμά. Ένα μήνυμα από τη Μάντισον. Είσαι τρελή, ποιος μετράει κάθε δεκάρα με την ίδια του την οικογένεια, μετά, Τάιλερ, δουλεύω σε παράλληλες δουλειές για να επιβιώσω και τι θέλεις, να πουλήσω αίμα, και φυσικά. Ο Φρανκ είχε την άποψή του. Το μήνυμά του ήταν ψυχρό. Διαλύεις αυτή την οικογένεια. Η μητέρα σου δεν έχει κοιμηθεί εδώ και μέρες, δεν απάντησα. Έστειλα email στη Γκρέτσεν. Θέλω να αποσύρω το μερίδιο ιδιοκτησίας μου στο σπίτι, αν δεν μπορούν να με εξαγοράσουν. Πιέστε για αναγκαστική πώληση, μου τηλεφώνησε μέσα σε 10 λεπτά. Είσαι σίγουρος, αυτό θα τους αναγκάσει είτε να συγκεντρώσουν τα χρήματα για να αγοράσουν το μερίδιό σου, είτε να πουλήσουν ολόκληρο το ακίνητο και να μοιραστούν τα έσοδα. Μπορεί να στραφούν εναντίον σου, κοίταξε επίμονα το λογιστικό έλεγχο. Διεκδικώ τη δικαιοσύνη. Τι θα κάνουν με το πρόσωπό τους, αυτό είναι δική τους ευθύνη. Την ίδια μέρα, το δικηγορικό γραφείο της Γκρέτσεν έστειλε επίσημη ειδοποίηση στη μητέρα μου και τον Φρανκ. Η Χίζελ Μίλλερ αποσύρει το κεφάλαιό της από το κοινόχρηστο ακίνητο στη διεύθυνση 1175 Shoreline Drive. Εάν δεν λάβετε καμία απάντηση εντός 14 ημερών, θα προχωρήσει η διαδικασία για αναγκαστική πώληση. Η αντίδρασή τους ήρθε γρήγορα. Πρώτα, ένα μήνυμα από τη Μάντισον. Πραγματικά θέλεις να δεις τη μαμά πίσω σε αυτό το παλιό, ετοιμόρροπο διαμέρισμα, δεν είσαι απλά ψυχρή. Είσαι εγωίστρια. Το διάβασα. Δεν είπα τίποτα. Μετά το διέγραψα. Με αποκάλεσαν εγωιστή. Εμένα, την κόρη που συνήθιζε να στέλνει χρήματα κάθε μήνα, ακόμα και όταν κανείς δεν έμπαινε στον κόπο να ρωτήσει πώς ήμουν. Εκείνο το βράδυ, έλαβα το μοναδικό μήνυμα που πραγματικά με έκανε να σταματήσω. Φουντουκιά, αν το κάνεις αυτό, θα χάσουμε τα πάντα. Το σπίτι θα πουληθεί. Δεν έχω ιδέα που θα πάω. Είσαι πραγματικά τόσο άκαρδη, μαμά, άφησα το τηλέφωνο κάτω χωρίς να απαντήσω. Δεν ένιωθα άκαρδη. Ένιωθα καθαρό μυαλό. Και για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ήξερα με βεβαιότητα. Αν δεν το έβλεπα αυτό μέχρι τέλους, θα γλιστρούσα ξανά στον παλιό μου ρόλο, σιωπηλός, προνοητικός και πληγωμένος. Από τότε που η Γκρέτσεν έστειλε την νομική ειδοποίηση, δεν άκουσα λέξη από την οικογένειά μου για μια ολόκληρη εβδομάδα. Αυτή η σιωπή δεν μου φάνηκε σαν παράδοση. Ένιωσα την ηρεμία πριν την καταιγίδα. Ήσυχη, υπολογισμένη και γεμάτη πρόθεση, και τότε, έφτασε. Τη Δευτέρα το απόγευμα, έλαβα ένα email από τον δικηγόρο μου. Η οικογένειά σας συμφώνησε να πουλήσει το σπίτι. Έχει καταχωρηθεί ως ακίνητο ταχείας πώλησης, αλλά φαίνεται ότι βρίσκουν κάθε δικαιολογία για να καθυστερήσουν το μερίδιό σας στην πληρωμή. Απάντησα με 2 μόνο λέξεις. Μείνε κοντά μου. 3 μέρες αργότερα, δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από ένα μακρινό συγγενή. Η θεία Αμέλεια, η μεγαλύτερη αδελφή της μητέρας μου που ζει στη Φλόριντα, η φωνή της ήταν απαλή, αλλά υπήρχε ένταση κάτω από κάθε συλλαβή. Χέζελ, η μαμά σου με πήρε τηλέφωνο λέγοντας ότι πετάς όλη την οικογένεια στους δρόμους. Δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει, αλλά μου είπαν ότι απαιτείς εκατοντάδες χιλιάδες δολάρια. Είναι αλήθεια αυτό, δεν εξήγησα. Όχι επειδή δεν τη σεβόμουν, αλλά επειδή δεν μου είχε μείνει ενέργεια για να δικαιολογηθώ. Ο καθένας πιστεύει την εκδοχή της ιστορίας που θέλει να ακούσει. Είπα απλά, τόσο ήρεμα όσο ένα αεράκι που μου χτενίζει το στήθος, ζητώ μόνο αυτό που έδωσα. Μπορούν να πουλήσουν το σπίτι, τα αυτοκίνητα, οτιδήποτε αγόρασα με τα χρήματά μου. Αυτό είναι δικαιοσύνη, όχι εκδίκηση. Έμεινε σιωπηλή και μετά έκλεισε το τηλέφωνο. 2 εβδομάδες αργότερα το σπίτι ήταν επίσημα καταχωρημένο. Ένα διόροφο σπίτι 3 υπνοδωματίων με ξύλινη βεράντα στο πίσω μέρος, που κάποτε ήταν ο τόπος των μπάρμπεκου στην αυλή και των χαρούμενων οικογενειακών φωτογραφιών, τώρα ήταν καταχωρημένο κάτω από την αγοραία τιμή μόνο και μόνο για να καλύψει το χρέος. Δεν ένιωσα τίποτα κοιτάζοντας τις φωτογραφίες. Καμία θλίψη. Καμία ικανοποίηση, άρχισαν να πουλάνε αυτοκίνητα. Το νεότερο μοντέλο Ford Explorer του Frank πουλήθηκε για 15.000 δολάρια. Το σεντάν της μητέρας μου αναρτήθηκε στο Facebook Marketplace σαν να έκαναν σμίκρινση. Όχι κατάρρευση. Μετά ήρθαν τα κοσμήματα, το λευκόχρυσο κολλιέ που φορούσε η μαμά για χρόνια, που κάποτε έλεγαν ότι ήταν αναμνηστικό του γάμου της. Τα σκουλαρίκια από ζαφύρι που της έδωσα όταν πήρα την πρώτη μου προαγωγή. Τα αναγνώρισα σε μια φωτογραφία που έστειλε ο Μεσίτη στην Γκρέτσεν, απόδειξη ότι έκαναν προσπάθειες πληρωμής. Μετά ήρθε η πρώτη μεταφορά. 10 δολάρια. Μια εβδομάδα αργότερα, άλλα 5.000 δολάρια.
Δεν είπα τίποτα. Δεν έδωσα συνέχεια. Αλλά η Γκρέτσεν δεν περίμενε, έστειλε επίσημη επιστολή ίσπραξης προειδοποιώντας ότι αν δεν καταβληθεί το υπόλοιπο ποσό θα προχωρούσαμε σε αναγκαστική πώληση. Όχι άλλες διαπραγματεύσεις, το επόμενο πρωί έλαβα τα υπόλοιπα $7.200. Σύνολο $22.200. Ακριβώς αυτό που είχα ζητήσει. Ούτε δεκάρα παραπάνω. Όταν αυτός ο αριθμός εμφανίστηκε στην οθόνη της τραπεζάς μου, τον κοίταξα σαν να κοιτούσα κατευθείαν το είδωλό μου, 10 χρόνια προσφοράς. 10 χρόνια ξεζουμίσματος. Τυλιγμένα σε μια μόνο κρύα γραμμή κειμένου. Έγινε μεταφορά, την ίδια μέρα έλαβα μια ενημέρωση. Είχαν αδειάσει το σπίτι. Σύμφωνα με την Γκρέτσεν, η μητέρα μου δεν μπορούσε να τύχει ενοικίασης λόγω του χαμηλού πιστωτικού της βαθμού και της έλλειψης εγγυήσεων. Ο Φρανκ είχε χάσει τη δουλειά του 3 μήνες νωρίτερα, αλλά το είχε κρατήσει κρυφό από όλους. Η Μάντισον και ο Τάιλερ μετακόμισαν με τους φίλους τους. Κανείς τους δεν προσφέρθηκε να φιλοξενήσει τη μαμά ή τον Φρανκ, δεν ξέρω που ακριβώς βρίσκονται τώρα. Υπήρχαν ψήθυροι ότι μπορεί να λένε στο παλιό τροχόσπιτο που ο Φρανκ κάποτε σχεδίαζε να μετατρέψει σε ταξιδιωτικό βαν για συνταξιοδότηση. Ίσως τώρα να είναι το κύριο σπίτι τους. Εκείνο το βράδυ ήρθε ένα μήνυμα από τη Μάντισον. Είσαι ευτυχισμένος τώρα, η μαμά είναι κουλουριασμένη σε ένα παγωμένο φορτηγάκι χωρίς θέρμανση. Αυτό το λες δικαιοσύνη? Κοίταξα αυτό το μήνυμα για πολλή ώρα. Όχι επειδή ένιωθα ένοχη. Αλλά επειδή μου ακουγόταν τόσο οικείο. Πάντα η ίδια φωνή. Μια οικογένεια που με θυμόταν μόνο όταν χρειαζόταν σωτηρία. Δεν απάντησα, δεν ζω πια σε αυτόν τον κύκλο ενοχής. Πήγα μια βόλτα στη λίμνη κοντά στο σπίτι μου. Χωρίς τηλέφωνο. Χωρίς θυμό. Μόνο εγώ. Ο δροσερός αέρας του Δεκεμβρίου στο Όστιν και το πιο καθαρό συναίσθημα που είχα ποτέ. Ελευθερία, 4 μήνες αργότερα έμαθα σιγά σιγά πως να ζω με τη σιωπή. Χωρίς μηνύματα. Ούτε κλήσεις. Ούτε φωνές που με κατηγορούσαν στη μέση της νύχτας. Η ζωή είχε γίνει ήσυχη. Τόσο ήσυχη που την ένιωθα σχεδόν ξένη. Αλλά δεν το φοβόμουν αυτό. Η ειρήνη δεν ήταν ποτέ κάτι που είχα μάθει να αποδέχομαι. Ήρθε αργά αλλά σταθερά, ένα βράδυ Παρασκευής ένας συνάδελφος με προσκάλεσε να πάμε για bowling μετά τη δουλειά. Συνήθως απέφευγα τα θορυβώδη μέρη, αλλά εκείνη τη μέρα είπα ναι. Ίσως επειδή έπρεπε να το δω με τα μάτια μου. Μετά από όλα, είχα πραγματικά βγει από αυτή τη σκιά. Διαλέξαμε μια πίστα κοντά στο τέλος. Τα γέλια αντιχούσαν. Τα φώτα νέων αναβόσβηναν στο γυαλισμένο ξύλινο πάτωμα. Έριξα μερικά καρέ αξιοπρεπώς. Ο ήχος των καρφιτσών που έπεφταν έμοιαζε με μια ήρεμη απελευθέρωση. Μετά ήρθε η σειρά του συναδέλφου μου, κοίταξα προς τα δεξιά. Και πάγωσα 2 λωρίδες πιο πέρα. Ένας άντρας πάλευε να σηκώσει μια βαριά σκουροπράσινη μπάλα. Οι ώμοι του φαίνονταν πιο λεπτοί από μικρομετόνο, τι θυμόμουν. Τα μαλλιά του πιο γκρίζα. Αστόχησε. Η μπάλα κύλησε στο λούκι. Καθώς έσκυψε για μια άλλη, τα μάτια του έπεσαν πάνω μου, αυτό το βλέμμα σταμάτησε. Το σοκ στο πρόσωπό του ήταν ολοφάνερο. Ο πατριός μου, σηκώθηκα. Στράφηκα ενστικτωδώς για να φύγω. Αλλά σταμάτησα και αυτή τη φορά δεν κοίταξα αλλού. Περπάτησε αργά προς το μέρος μου. Τα παπούτσια του bowling έκαναν ένα απαλό τρίξιμο στο πάτωμα. Φουντουκιά, είπε απαλά, λες και ακόμα και μια λάθος ανάσα θα μπορούσε να διαλύσει τη στιγμή. Στάθηκα ακίνητη. Κανένα νεύμα. Ούτε χαμόγελο. Δεν περίμενα να σε δω εδώ, είπε, ρίχνοντας μια ματιά στον άδειο διάδρομο δίπλα μου. Σε πειράζει να παίξω λίγο? Δεν απάντησα. Απλά έκανα νόημα στον υπάλληλο να επαναφέρει τη λωρίδα. Εκείνος κάθισε δίπλα μου. Η σιωπή απλωνόταν ανάμεσά μας σαν τεντωμένο σχοινί πάνω από 2 καταραίοντες πύργους. Η πρώτη του ρήψη έπεσε πάλι κατευθείαν στο λούκι, έβαλε ένα ήσυχο γέλιο και κούνησε το κεφάλι του. Ναι, έχασα την τελευταία συνήθεια που με έκανε να νιώθω ότι είμαι καλύτερος από κάποιον, δεν είπα τίποτα. Απλώς παρακολουθούσα την επόμενη μπάλα να κυλάει πάλι φαρδιά πλατιά. Φουντουκιά, είπε καθώς καθόταν πάλι κάτω. Δεν ήρθα εδώ για να ζητήσω χρήματα. Αν ήμουν ο παλιός μου εαυτός, μάλλον θα το έκανα. Αλλά όχι αυτή τη φορά, γύρισα να τον κοιτάξω. Το πράσινο φως πέρασε από το πρόσωπό του, αποκαλύπτοντας γραμμές που δεν μπορούσε πλέον να κρύψει. Κάποτε πίστευα ότι ήμουν δυνατός. Ένας άντρας. Ο επικεφαλής του σπιτιού. Αλλά όταν άρχισες να κερδίζεις, να μεγαλώνεις, να γίνεσαι πιο ανεξάρτητος, ένιωσα μικρός. Η φωνή του έπεσε ένα χτύπο. Ζήλευα, και αντί να προσπαθήσω περισσότερο, κρύφτηκα πίσω από τον ρόλο του πατριού. Χρησιμοποίησα την ταμπέλα οικογένεια για να κρατήσω αυτό που δεν ήταν ποτέ δικό μου,
ακούμπησα τα χέρια μου στα γόνατά μου, με τα μάτια σταθερά. Δεν πήρες απλώς χρήματα. Πήρες την εμπιστοσύνη. Και παρέσυρες τη μαμά μου, τα αδέλφια μου σε έναν κύκλο εξάρτησης που κανείς δεν ήταν πρόθυμος να παραδεχτεί, κούνησε το κεφάλι του. Το ξέρω. Καμία συγγνώμη δεν θα μπορούσε ποτέ να το διορθώσει, αλλά εξακολουθώ να θέλω να ξέρεις ότι λυπάμαι πραγματικά. Λυπάμαι που δεν σου είπα ποτέ ότι ήμουν περήφανος για σένα. Επιτέλους, άκουσα τις λέξεις που λαχταρούσα να ακούσω για σχεδόν 20 χρόνια. Ξέρεις ότι δεν πρόκειται να γυρίσω πίσω, είπα, με φωνή χαμηλή αλλά καθαρή. Δεν προσπαθώ να επανασυνδεθώ. Δεν θέλω να διορθώσω τίποτα. Θέλω απλώς να ζήσω το υπόλοιπο της ζωής μου χωρίς να περιμένω να δώσω, απλώς να υπάρχω σε μια σχέση. Έμεινε σιωπηλός. Μετά άπλωσε το χέρι του. Έτρεμε ελαφρά, σαν να μην ήταν σίγουρος για το τι θα έπαιρνε ως αντάλλαγμα. Το κοίταξα για μια στιγμή και μετά άπλωσα αργά το δικό μου. Το χέρι του ήταν κρύο, το δικό μου δεν ήταν ζεστό. Αλλά αυτή η χειραψία τελικά ένιωσα ισότιμη. Δύο άνθρωποι, όχι ένας πάροχος και κάποιος που είχε ανάγκη. Στάθηκα όρθιος μέσα στο σακάκι μου. Φεύγω. Καλή διασκέδαση στο παιχνίδι σου, εκείνος έγνεψε, χωρίς να μου ζητήσει να μείνω. Έξω, ο νυχτερινός αέρας χτένιζε τα μαλλιά μου, μεταφέροντας ίχνη από τους ήχους που αντιχούσαν ακόμα από μέσα. Άνοιξα την πόρτα του αυτοκινήτου μου, κάθισα πίσω από το τιμόνι και πήρα μια μεγάλη ανάσα. Απομακρύνθηκα από το bowling, με το φως του δρόμου να γλιστρά στο παρμπρίζ σαν ραβδόσεις μνήμης που σβήνονται. Κάθε κόκκινο φανάρι ήταν μια εκπνοή, αργή και βαθιά. Σαν να άρχιζε επιτέλους να απελευθερώνεται κάθε σπόνδυλος που ήταν σφιγμένος για χρόνια. Δεν υπήρχε κανείς στο αυτοκίνητο που να με ρωτάει αν ήμουν καλά. Δεν υπήρχαν αναπάντητες κλήσεις που περίμεναν να με ενοχοποιήσουν. Κανένα μήνυμα που να λέει: δεν ξέρω ποιον άλλο να ρωτήσω εκτός από σένα, είμαι απελπισμένη, μπορείς να με βοηθήσεις. Μόνο εγώ, μέσα στη σιωπή που δεν ένιωθα μοναξιά, όταν γύρισα σπίτι, άνοιξα το παράθυρο. Το νυχτερινό αεράκι μπήκε μέσα, με άρωμα μανόλιας από τους φράχτες από κάτω. Η πόλη, βαθιά μέσα στη νύχτα, δεν βούιζε πια από κόρνες ή χάος, μόνο οι ήσυχοι ρυθμοί των ανθρώπων που ζούσαν πραγματικά, όχι απλώς επιβίωναν. Κάθισα στο πάτωμα, με την πλάτη στον τοίχο, με ζεστό τσάι στο χέρι. Εκείνη τη στιγμή, δεν σκέφτηκα το παρελθόν, δεν μέτρησα τα χρόνια που χρειάστηκαν για να ξεφύγω από τον κύκλο που χαρακτηρίζεται ως υποχρέωση. Απλώς ένιωσα το σώμα μου να μην τραβιέται πια από τη θέληση κανενός άλλου παρά μόνο από τη δική μου. Συνήθιζα να πιστεύω ότι η εκδίκηση θα έφερνε ικανοποίηση, αλλά δεν το έκανα. Αυτό που είχα κάνει δεν είχε να κάνει με την νίκη. Ήταν για να ξεφύγω. Απόδραση από το ρόλο της καλής κόρης. Απόδραση από την παγίδα της ανεφόρων αγάπης που πήγαινε μόνο προς μία κατεύθυνση. Απόδραση από το συναισθηματικό έλεγχο, τα δάκρυα, τον θυμό, τις ενοχές, αρκετά γλυκά για να μου διάσουν κάθε όριο. Άνοιξα το λάπτοπ μου και έλεγξα τη σύνοψη του λογαριασμού μου, όχι για να δω το υπόλοιπο, αλλά για να κοιτάξω τον αριθμό που ποτέ δεν με είχε κάνει να νιώθω πιο ασφαλής από τώρα. Έκλεισα ένα ταξίδι, όχι για να τρέξω, αλλά για να ξεκινήσω ξανά κάπου που δεν είχα ρόλους να παίξω. Ένα μέρος όπου δεν ήμουν η αδελφή κάποιου, η κόρη κάποιου ή το όνομα σε ένα δάνειο. Ήμουν απλά η Χίζελ. Το επόμενο πρωί ξύπνησα νωρίς. Χωρίς ξυπνητήρι. Χωρίς πίεση. Περπάτησα στο πάρκο κοντά στο σπίτι μου. Παιδιά κλωτσούσαν μια μπάλα ποδοσφαίρου. Ένας ηλικιωμένος άνδρας άφηνε τα σκυλιά του ελεύθερα και μια νεαρή γυναίκα διάβαζε σε ένα παγκάκι. Κανείς δεν ήξερε ποιος ήμουν, κανείς δεν χρειαζόταν κάτι από μένα. Δεν αισθάνεσαι, δεν ήταν άδειο. Ήταν ελευθερία, δεν ξέρω πώς θα είναι το μέλλον. Ίσως η οικογένειά μου προσπαθήσει να με προσεγγίσει ξανά. Ίσως κάποια μέρα λάβω ένα χειρόγραφο γράμμα από τη μητέρα μου γεμάτο δάκρυα και νοσταλγία. Αλλά αυτό που ξέρω σίγουρα είναι αυτό: δεν είμαι πλέον υπό τον έλεγχό τους. Δεν χρειάζομαι κανένα να εγκρίνει τις επιλογές μου. Εγώ τις έκανα. Και ζω με αυτές. Σταθερά, ήσυχα και χωρίς τύψεις. Εκείνο το βράδυ, καθώς περνούσα μπροστά από ένα μικρό μεταχειρισμένο κατάστημα, είδα μια μικρή ξύλινη πινακίδα κρεμασμένη στον τοίχο. Έγραφε: ελευθερία δεν είναι να απομακρύνεσαι από κάποιον. Είναι η επιστροφή στον εαυτό σου. Χαμογέλασα. Κανείς δεν χρειαζόταν να τη δει. Η ιστορία της Χίζελ είναι μια ισχυρή υπενθύμηση ότι οι οικογενειακοί δεσμοί δεν σημαίνουν ανεφόρον θυσία. Σε έναν κόσμο που η οικογενειακή πίεση συχνά μεταμφιέζεται ως καθήκον, το να θέτεις όρια είναι μια πράξη θάρρους. Η Χίζελ δεν κυνηγούσε την νίκη, επέλεξε την ελευθερία από ένα γλυκό αλλά τοξικό είδος ελέγχου. Όπως τόσοι πολλοί στην πραγματική ζωή, μερικές φορές για να αγαπήσεις πραγματικά τον εαυτό σου πρέπει να σταματήσει να τρέχεις και να απομακρυνθείς. Όχι από θυμό, αλλά επειδή η ειρήνη στο τέλος είναι το μεγαλύτερο δώρο. Τι γνώμη έχετε για την επιλογή της Χίζελ? Ήταν πολύ ψυχρή ή απλώς προστάτευε τον εαυτό της? Μοιραστείτε τη σκέψη σας στα σχόλια και μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε το κανάλι για περισσότερες βαθιές, συναισθηματικές οικογενειακές ιστορίες.